Οι σκιές στο οδόφραγμα 1974-1994 είναι ένα ντοκιμαντέρ που σκιαγραφεί τις αντίξωες συνθήκες διακίνησης των εγκλωβισμένων της Καρπασίας, των ανθρώπων που επέλεξαν ενσυνείδητα μετά την εισβολή να μείνουν στον τόπο τους υπό τουρκική κατοχή. Σκιαγραφούμε εν συντομία το οδυνηρό πέρασμά τους από τον τουρκικό τομέα στον ελληνικό τομέα, μέσω του οδοφράγματος Λίτρα Πάλα στη Λευκοσία, για ιατρικές εξετάσεις ή για να συνεχίσουν ομαλά τη μαθητική του ζωή από τις κατεχόμενες περιοχές στις ελεύθερες. Οι άνθρωποι αυτοί και οι ιστορίες τους κινούνται στους χώρους ελέγχου, στους χώρους αναμονής και στοιχιώνουν τον τόπο, τις κατοχικές αρχές και τους νόμους τους. Μέσα από τις μνήμες της μαθητικής εκπαιδευτικής κοινότητας και τις φωτογραφικές απεικονίσεις του φωτορεπόρτερ Ανδρέα Μανώλη, χαρτογραφείται η πορεία και η ψυχοσυναισθηματική κατάσταση του μαθητόκοσμου, των εκπαιδευτικών και του οικογενειακού τους περιβάλλοντος στον δρόμο προς τις ελεύθερες περιοχές. Το Λίτρα Πάλας ήταν το μοναδικό οδόφραγμα που λειτουργούσε μετά την τουρκική εισβολή και την κατάκτηση περίπου του 37% του εδάφους της Κυπριακής Δημοκρατίας από τα τουρκικά στρατεύματα και βρίσκεται κοντά στο ομώνυμο ξενοδοχείο. Από το οδόφραγμα αυτό, με λεωφορείο του Ερυθρού Σταυρού, εν την παρουσία των ανδρών της ειρηνευτικής δύναμης, περνούσαν κάθε Παρασκευή στον ελληνικό τομέα όσοι Ελληνοκύπριοι ή Μαρονίτες ζούσαν εγκλωβισμένοι στην κατεχόμενη Καρπασία ή τα μαρονίτικα χωριά, νοουμένου ότι εξασφάλιζαν την άδεια των κατακτητών. Στο ίδιο σημείο ανέμεναν καρτερικά την επόμενη Παρασκευή για να επιστρέψουν στα σκλαβωμένα χωριά τους. Στον τουρκικό τομέα, όσοι ενήλικες εγκλωβισμένοι ή ανήλικοι μαθητές διέμεναν στις ελεύθερες περιοχές, στους ξενώνες φιλοξενίας και στο μαθητικό οικοτροφείο. Κάπλαμε αίτηση στην αστυνομία ότι θέλαμε να πάμε στο γιατρό και ύστερα από 8 μέρες αφήναμε μας και πιέναμε με το λεωφορείο και πάλι αστυνομικός μαζί μας και κάμναμε 8 μέρες ποτή και την Παρασκευή έρχεται το λεωφορείο στην πράσινη γραμμή και έφερνε μας σπίτι μας. Σας έκαναν έλεγχο από το ριζοκάρπασο προς το Ναι, Λίτρα? τα πράγματα που παίρναμε να απαγορεύεται κρέατα, ψάρκα, από τούτα να παίρνουμε και αν μας σκάσει. Γιατί και εγώ για να έρθω εκεί από τα κατεχόμενα χρειάζεται να εξασφαλίσουμε άδεια και αν μας επιτρέψουν οι κατοχικές αρχές. Για να επιστρέψουμε πίσω πάλι χρειάζεται να παρουσιαστούμε κάπου στο τελωνείο, συμπληρώνουν κάτι φόρμες, αλλά όταν καθυστερήσω εγώ πέραν της μιας εβδομάδας, τότε υπάρχει πρόβλημα, πρέπει να συμπληρωθούν εκεί κάτι φόρμες και να πληρώσουμε και έναν τελωνείο. Ναι, πέραν της μιας εβδομάδας. Πρέπει να συμπληρωθούμε κάτι φόρμες, έτσι το καταλαβαίνω, και πληρώνουμε και έναν ποσό, το ποσό της μιας λίρας. Για τον λόγο δεν το γνωρίζουμε. Εμάς, σαν γονείς, μας επέτρεπαν κατόπιν ετήσεως να πάμε να τα συναντήσουμε. Τα ίδια όμως δεν τα αφήναν να έρθουν ούτε Χριστούγεννα, ούτε Πάσχα, ούτε, και έπρεπε να φιλοξενηθούν από κάποιον εκεί τον καιρό που είχαν διακοπές. Ήταν πολύ δύσκολο. Πού έμεναν τα παιδιά σας, είχατε συγγενείς στη Λευκοσία ή αναγκάζονταν να μείνουν στο κτίριο του οικοτροφείου? Είχα ορισμένους συγγενείς, αλλά όχι στη Λευκοσία, στη Λάρνακα. Είχα καλαδερφό στη Λευκοσία, ο οποίος μας φιλοξένησε πολλάκις και είμαι υπερευχαριστημένη μαζί του. Ήταν πολύ δύσκολο. Είχατε επικοινωνία με τα παιδιά σας κάθε πόσο? Όταν έκανα αίτηση, καιρό που μπορούσα για να μην κλείνω το σχολείο,
Υπήρχαν περιπτώσεις, κυρία Γιαννούλα, που κάνατε αίτηση για να πάτε να δείτε τα παιδιά σας και οι κατοχικές αρχές την απέρριψαν ή δεν έτυχε κάτι τέτοιο? Όχι, δεν την απέρριψαν, αλλά το τι επέρναμε έγινε τον εξονυχιστικός έλεγχος και καθυστερήσεις παντού. Ο έλεγχος γινόταν με την είσοδο σας στο λεωφορείο εδώ στο Ριζοκάρπασον ή γινόταν και σε άλλα σημεία? Στη Γιαλούσα υπήρχε αστυνομία εκεί, ανεβαίνανε πάνω, αλλά πετούσαν τα κάτω, αλλά τα ψάχναν από εκεί. Μεγάλες δυσκολίες. Έτυχε να πάρετε κάποια πράγματα στα παιδιά σας και να μην σας αφήσουν να τους τα δώσετε, να σας τα κρατήσουν στο οδόφραγμα, στο Λίδρα Παλάς? Όχι, εγώ δεν συνηθίζα να παίρνω πράγματα που απαγορεύονται. Πώς ήταν οι συνθήκες και στο Ξενώνα και στο οικοτροφείο? Τα παιδιά σας φιλοξενήθηκαν και στα δύο αυτά ιδρύματα. Τι έχετε να Στο Ξενώνα υπήρχαν πολλά προβλήματα, γιατί είχα και παιδιά χωρισμένο γονιών απ' εκεί, οι οποίοι ήταν πολύ ανήσυχοι και ενοχλούσαν τα δικά μας, που μια ημέρα ο Πολύβιος μου έπήρε την απόφαση να βάλει τσιάσει τα πράγματα του και να επιστρέψει κάτω. Αλλά ευτυχώς τον επρόλαβε ο αδερφός του, ο Φώτης, ο γιος μου Φώτης, και τον εμπόδισε να μην έρθει κάτω. Πώς αισθάνεσαι? Είσαι χαρούμενος? Ναι. Γιατί? Γιατί πηγαίνω να δω τα αδέρφια μου, τη μητέρα μου, τον πατέρα μου. Και μετά πάλι θα έρθεις πίσω? Ναι. Γιατί είσαι υποχρεωμένος να ζεις εσύ από εδώ και οι γονείς σου απ' εκεί? Στείλαμε οι γονείς μας από εδώ, επειδή ήμουν άρρωστες. Σχολείο πηγαίνεις? Ναι. Τι θέλεις να ευχηθείς για τα Χριστούγεννα? Καλά. Καλά. Το πρωί ξεκίνησες για να πας να περάσεις μαζί με τους γονείς σου τα Χριστούγεννα. Ναι. Όμως τώρα επιστρέφεις. Ναι. Γιατί? Επειδή δεν έκανε ο πατέρας μου αίτηση. Έτσι σου είπανε? Ναι. Είχες συνεννοηθεί με τον πατέρα σου ότι θα πήγαινες? Όχι. Δεν ήξερα τίποτε. Και πώς ξεκίνησες? Μας είπε η κυρία Στέλλα ότι να πάω χορκό. Και οι γονείς σου είναι μόνοι τους τώρα εκεί? Όχι, έχω άλλο 3 αδέρφια. Τα 3 αδέρφια που είναι? Από εδώ ή από εκεί? Από εκεί και έχω άλλα από εδώ. Τώρα τι θα κάνεις? Να επιστρέψω πίσω. Και θα κάνεις προσπάθεια να τον ειδοποιήσεις τον πατέρα σου? Ναι. Σήμερα είναι Χριστούγεννα. Τι θα θέλεις να πεις στον πατέρα σου? Καλά Χριστούγεννα, να περάσω στις καλές γιορτές. Πόσοι πηγαίνετε σήμερα, το 2022, με το λεωφορείο στις ελεύθερες περιοχές? Έμπασε πολύ, γιατί έρχονται τα παιδιά τους φοβοτσί με τα αυτοκίνητα τους και έτσι έμπολο πάει ο κόσμος ποτσί. Εγώ την περασμένη φορά που πήγα μόνη μου, που πήγα στα δόντια μου. Κάθε πόσο πηγαίνετε για ιατρικούς σκοπούς στη Λευκοσία? Ένα και ο μήνες. Το λεωφορείο το καλύπτει οικονομικά το κράτος ή πρέπει Ναι. μόνοι? Ναι, πληρώνει το Ερυθρό Σταυρό.